Γεια σας, τι θέλετε? Εδώ είναι το γυμναστήριο του Σταμάτη του Ντέμου. Τι σύμπτωση μου, Σταμάτης ο Ντέμος. Αδερφέ μου, θα κάνουμε μια προπόνηση σήμερα σε έναν από τους πιο νέους και καλύτερους προπονητές και πιο lovers της πυγμαχίας που παίζουν στην Ελλάδα. Ίσως και γενικότερα, γιατί είναι ψιλοχάλια. Αυτά. Πάμε να αλλάξουμε, να τα πετάξουμε όλα έξω και ερχόμαστε. Είμαστε εδώ με τον Γρηγόρη και τον Σέργιο. Ο Γρηγόρης, λογικά, όποιος ξέρει να τρώει, τον ξέρει. Όποιος δεν ξέρει να τρώει, ακόμα τρώει McDonald's. Ο Σέργιος έχει 76 μαγαζιά και είναι γνωστός απατεώνας του Παλαιοφαλείου. Δεν ξέρω εγώ. Άρχισε την παπάντζα, Τι κάνουμε, πες. Ωραία, πάμε μόνο ίσια, παιδες. Πάλι μία όλα και παίρνουμε χέρια. Στον Παγόλο δεν έπαιζε. Μου λες κάτι ταινίες, σου λέω που λες, Μου λες, για να δείτε πόσο κάτσε. λέω ότι τα έχουμε από το 2017 με το Σταμάτη μου, δεν είναι τα χέρια. Μου λες, επιτρέπεται αυτό, πήγαινε ρώτα. Πάω σε ένα παιδί, τέλος πάντων, εκεί πέρα. Ναι, αλλά ναι. Ναι, του λέω, δεν επιτρέπεται. Του λέω, στο παγκόσμιο box και στα Golden Gloves και δεν καλά μέσα. Και τελικά δεν το έδεσα και μου σπάσει το χέρι. Και τους επόμενους δύο αγώνες τους κέρδισα με σπασμένο χέρι από δεσιματική Ντέμους. Prime, σημαντική. Χέρι τόσο. Θέλετε να ρίξετε κανένα τζαμπάκι με ένας ή ο άλλος να κάνετε κάμια μηνούλα. Ωραία, παυλάρα ναι παπά. Προετοιμασία μου δεν είναι ωραία μας. Όταν τελειώνω με τριάρι, θα το φύγω εγώ. Όχι, στάκι. Σε 20 φορές που βολεύει.
Το ποτάδι πάλι. Και. Πάλι. Ένα, δύο, τρία μου. Ναι. Έλα. Το γρήγορο εδώ. Και. Όμορφα. Τζαμπ. Βήμα. Παρακολουθώ. Παρακολουθώ μάθημα. Θα κάνεις sleep μετά στο διάλειμμα. Ναι. Να πας εκεί επειδή δεν θες το δώσει. Όπα. Αλλά τώρα που πρέπει να πάμε στο διάλειμμα. Οπότε φουά. Τι άπερ κάποιος. Εκεί βάλε λεπτά. Εδώ. Κάνε μόνο αυτό και θα σε φύγει. Σεριάρα. Πάμε. Άλλο ένα. Βάλε σαν διάφραγμα. Πήγε νερό χωρίς απάντηση. Εκεί μέσα στο κεφάλι σου απέ. Όμορφα. Άλλαξε μια γωνία. Μου δίνεις μετάρι μετά, μετάρι διάφραγμα. Nice. Τελευταίο. Θα σπλιτάρουμε το γύρο, όπως το σπαρικάκι. 15 δεύτερα χαλαρά, 15 ταχυτητούλα, όχι τσιζού, κόπο, να. 15 χαλαρά, 15 βαριά. Εντάξει, πάμε σκυλί. Χαλαρά, μόνο κινησούλα μαγκές, μεσούλα κίνηση για σήματα. Εκεί, παρέμβει άμα θέλετε με το σάλο. Πάμε κολακόρ, κολλάμε. Πάμε λίγο. Δουλεύουμε σώμα, παλεύουμε με το σάκο. Αλλάζουμε λίγο γωνία. Σκάφτε το. Έτσι. Ραχύτητα, πήγαμε, ξεκολλάμε. Και πάμε. Ελεύθερα. Πριν χωρίσει η μάτια. Μπορείτε να πάρετε μάτια οι κυρίες τώρα. Ο πιο μπάντας έφερε πουτάκι. Ο πιο μπάντας έφερε. Πήγε πλέον έξι, δεξί και μπουκάλια, και μπουκάλια έσπασε. Εντάξει, το μανατζάρι, να κρατήσει τα κοίτα, θα πρέπει.
Αφού ολοκληρώσαμε την προπόνησή μας και χάσαμε 2 με 2,5 κιλά και τα χέρια μας είναι τερματισμένα, θα κάνουμε στον κύριο Σταμάτη, στο δάσκαλο του γυμναστηρίου Prime. Καταρχάς, γιατί έβγαλες στο γυμναστήριό σου Prime? Τι σημαίνει Prime? Prime είναι μια λέξη που τη χρησιμοποιούσα αρκετά συχνά, με την έννοια ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να φτάνουμε στο βέλτιστο των δυνατοτήτων μας, όχι μόνο σωματικά, πνευματικά, ψυχικά. Αυτά τα έλεγε ο Σωκράτης κάτι χρόνια πίσω, δηλαδή... Ο Σωκράτης ήταν φιλόσοφος, για όσους δεν ξέρετε, που ήταν από τους πρώτους που έλεγε στους ανθρώπους να έχουν κριτική σκέψη και να μην υπακούνε σε ό,τι τους λένε. Κάτι που κάνετε όλοι δηλαδή τώρα. Πολύ σωστά. Sorry για την παρένθεση. Ναι, οπότε αυτό δηλαδή προσπαθώ να λέω και στα παιδιά, να μην φτάσουμε, ρε παιδάκι μου, 60-70 χρονών και να λέμε στα 20 θα μπορούσα να ήμουν έτσι, στα 30 θα μπορούσα να ήμουν έτσι, οπότε πρέπει να προσπαθούμε γενικότερα να φτάσουμε στο βέλτιστο, μπορεί να μην το ακουμπήσουμε, αλλά να είμαστε κοντά. Ψυχικά, πνευματικά... Πώς το καταφέρνουμε αυτό, έχοντας καλές συνήθειες, καλές συνήθειες. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό σε λίγο, γιατί ξέρω τις συνήθειες ότι τρως μια φορά τη βδομάδα. Εντάξει, εγώ το κάνω έτσι, αλλά θέλει θυσία, ρε φίλε, θέλει θυσία. Δηλαδή, τι πάει να πει θυσία? Να λέμε όχι σε κάτι που θέλουμε, να λέμε ναι σε κάτι που δεν θέλουμε. Αυτά που λέγαμε πριν. Πειθαρχία και συνέπεια. Ακριβώς. Έτσι και αυτό εξηγείται και επιστημονικά, γιατί δημιουργείς νέους νευρώνες στο κεφάλι σου. Είχα διαβάσει ένα βιβλίο, το 5am Club, και έλεγε ότι το ξύπνημα στις 5 ώρες το πρωί, που κάνουν και πάρα πολλοί επαγγελματίες πυγμάχοι και τρέχουν τέτοιες ώρες, ότι αυτό που λες πνευματικά, εγκεφαλικά, προπονείται αυτό το πράγμα. Η πειθαρχία σου δηλαδή. Όσο λες όχι στο κακό φαγητό, στην έξοδο, οτιδήποτε είναι. Έχει ο καθένας σαν πάθος, ας πούμε, ότι προπονείται και σιγά σιγά γίνεται όλο και πιο εύκολο. Ακριβώς. Είτε είναι ξύπνημα είτε είναι οποιοδήποτε πάθος. Πειθαρχία και συνέπεια. Μπράβο. Παρ' όλα αυτά, αυτό που είπες για την ηλικία, ξεκίνησε αργά box. Αργά. Ξεκίνησα σχετικά. Ναι, στα 18 μου, πιο πριν έπαιζα μπαλίτσα. Μπράβο. Όπως όλοι συνηθίζουν στην Ελλάδα, μπάλα, μπάσκετ. Βέβαια, τον Σάκο μου τον είχα από μικρό στο δωμάτιο και κοπάναγα μόνος μου. Υπήρχε η αρρώστια από τότε. Η αιμονή. Ναι, εννοείται αυτό. Πολύ ωραία. Αλλά γενικότερα αγαπάω όλα τα μαχητικά, είτε είναι παλαιστικά, είτε είναι striking κτλ. Απλά η πυγμαχία, εγώ ερωτεύτηκα την πυγμαχία γιατί όντως είναι το πιο μοναχικό και πιο δύσκολο άθλημα στον κόσμο. Όντως. Τι σε έκανε να ξεκινήσει η πυγμαχία? Πώς, δηλαδή έπαιζες μπάλα, ήσουν επαγγελματίας παίχτης? Πήγαινες για επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Ναι. Πώς ήρθε σε ένα παιδί από την Κλιφάδα να ξεκινήσει box? Εντάξει, ξεκάθαρα όπως... Και τότε που δεν ήταν της μόδας στο box όπως είναι τώρα, καμία σχέση. Δεν υπήρχε καν Instagram όταν ήσουν σε 18 χρονών, δεν είχαμε τίποτα. Ακριβώς. Αλλά τι είχαμε? Παρότι είναι ταινία, πολλοί άνθρωποι παραδειγματίστηκαν από αυτόν τον τύπο. Ποιος είναι? Ο Ρόκι. Μπαλμπόα, εννοείται. Ακριβώς. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι, ας πούμε, πιτσιρικάς, είχα και τέρμα ενέργεια. Έκανα μπουνιές μόνος μου στον αέρα και πήγαινα στη μάνα μου και έλεγα «Ίδρω σαν επαγγελματίας». Και η μάνα μου, για να με ξεφορτωθεί, μου λέγε «Όχι, πήγαινε κι άλλο». Για να μου πήγε ενέργεια. Αλλά μετά ξεκίνησα αρχικά να βλέπω kickbox που ήταν στα prime του το... Ζαμπίδι τότε, ναι, βέβαια. Ναι, και λίγο πιο πριν που ήταν, ας πούμε, το K1 heavyweight, Hus, Λεμπανιέρ, ξέρω εγώ, και Κρόκοπ και δεν συμμαζεύεται. Οπότε άρχισα και έψαχνα είτε ιντερνετικά είτε βιβλία, διάβαζα, προπονητές. Γενικότερα μου αρέσει το old school boxing, δηλαδή το παλιό. Αυτό που λέγαμε και πριν εμείς, ότι οι παλιοί πυγμάχοι δεν κάνανε τόσο πολύ το strength and conditioning που ισχύει σήμερα, αλλά μαθαίναν την τέχνη σαν τέχνη και εκφραζόντουσαν μέσα από αυτό. Γι' αυτό και έβλεπες πολλά διαφορετικά στυλ. Μπράβο, ενώ τώρα είναι όλοι τυποποιημένοι, αναλώσιμοι και λίγο... Ακριβώς. Είναι λίγοι οι ολτσουλάδες που θα βγάλουν την old school την άμυνα, θα παίξουν, ας πούμε, τη φίλη σέλ, θα βγάλουν με τον πύχη άμυνες κτλ. Οπότε άρχισα και έβλεπα πολλούς πυγμάχους. Αγαπημένος πυγμάχος. Αγαπημένος πυγμάχος. Καλά, δεν υπάρχει ένας. Πες μου μια ωραία πεντάδα. Πες μια ωραία πεντάδα. Εντάξει, θα σου πω. Θαυμάζω πολύ, όποιος τον ξέρει, Άρτσι Μουρ. Αυτός έχει και το ρεκόρ στα νοκάουτ.
Και είναι κάτι το εξωπραγματικό αυτός, γιατί όλοι του οι μεγάλοι αγώνες ήταν πάνω από 40 χρονών ο τύπος. Για όσους δεν το ξέρουν, έχει... Για όσους έχετε κόμπλεξ με την ηλικία επίσης, που νομίζετε ότι είστε 30 και δεν ξεκινάω και κλαίτε και είστε έτσι καταθλιπτικοί και περίεργοι, σταματήστε και κάντε απλά πράξη. Ακριβώς. Τα λόγια είναι... Για όποιος δεν το ξέρει, ο Archie Moore, The Old Mongoose, είχε ρίξει και knockdown τον Ρόκι Μαρτσιάνο. Άσχετα αν έχασε, shoulder roll, διάρρη, old school boxing. Τώρα, Χάγκλερ, εννοείται. Τον έχω, ας το μην δείξουμε το πατσόκυλο, τον έχω στο μάχη μου. Ναι, Χάγκλερ, εννοείται. Από παλιούς ή από καινούριους. Τώρα, Κρόφορντ, τρελαίνομαι, εννοείται. Δεν σταματάει. Σακού Στίβενσον, Ρόι Τζόνς, ναι. Ναι, και να μην ξεχάσουμε Προχωράμε και Τζο Φρέιζερ. Και Τζο Φρέιζερ. Σωστά. Μπούνος, γιατί είπαμε ότι είχε πάντα τεζαβαντάζ μεγέθους για την εποχή του. Και αυτοί οι παίχτες τώρα που έχεις πει γενικότερα πεινούσαν, επίσης παίζανε για $10 που τότε ήταν λεφτά στην εποχή. Ακριβώς, και λιγότερο. Και λιγότερο, με γάντι ψευτικό. Καλύτερα να παίζανε χωρίς. Ακριβώς. Αυτό το είχε πει και ο Τζακ Ντέμψεϊ, ακόμα πιο παλιός. Είχε πάει νομίζω να παίξει με σπασμένο σαγόνι και του Τα $2 ξέρω. Ναι. Και άμα δεν έχεις να φας, θα παίξει και με σπασμένο σαγόνι. Πολύ απλό το πράγμα. Τέλος, όποιος ανάγκη, ναι. Αλλά αυτό μωρέ, η πυγμαχία είναι κάτι το εξωπραγματικό, με την έννοια ότι παλιά που δεν υπήρχε αυτό το διαδικτυακό και τα social και ό,τι γίνεται στην Αμερική. Έπαιζε, ας πούμε, ο Άλλη και το ξέρω πάπος μου στην Ελλάδα. Ναι. Ήτανε τρελό, το γράφαν όλες οι εφημερίδες. Έχει πάρα πολλά ρεκόρ η πυγμαχία που με μαγεύει, όπως να μιλήσουμε για αμοιβές. Ο πρώτος επαγγελματίας αθλητής από όλα τα σπορ που πήρε αμοιβή $1 εκατομμύριο ήταν ο Σούγκαρ Ρέι Ρόμπινσον. Είναι ένα επίτευγμα. Το κλείσα μάλλον. Είπα κάτι πάτησα κατά λάθος. Ακούγομαι. Έλα. Πάμε να σε πάω σε ένα άλλο θέμα. Πες ότι σου έρχομαι εγώ εδώ πέρα στο γυμναστήριο και είμαι 120 κιλά. Τι συμβουλή μπορείς να μου δώσεις, χωρίς να σε ρωτήσω πόσο καιρό και να φανώ φοβισμένος ότι θέλω γρήγορα αποτέλεσμα, ενώ έχτισα αυτά τα κιλά σε 15 χρόνια και θέλω να τα χάσω σε ένα μήνα. Εντάξει, σε ένα μήνα να πάει να κάνει κανένα. Ας αφήσουμε το χρόνο. Τι θα με συμβούλευες διατροφικά να κάνω? Θέλω να μου πεις τι κάνεις εσύ. Σήκω λίγο πάνω σου παρακαλώ. Σήκωσε και λίγο την μπλούζα. Άμα στο επιτρέπει η γυναίκα. Ωραία. 60%. Ωραία, εντάξει. Τι κάνεις εσύ και τι θα συμβούλευες έναν αθλούμενο όπως έχεις εδώ πάρα πολλά παιδιά? Εντάξει, θεωρώ αυτό με τη διατροφή είναι τι ταιριάζει και στον καθένα. Εγώ προσωπικά τα τελευταία 8... Εγώ προσωπικά 2 κλέφτες στην κινήση. Ναι, εσύ θα γίνεις κλέφτης. Τα τελευταία 7-8 χρόνια κάνω fasting. Τι λέει ο φαλάκας ρε. Λογικό. Πάει το... Κοίταξε, το Χάνκι Πάνκι έκλεισε, τελειώσαμε ρε. Ποιος θα φάει μπέργκερ μετά? Επειδή τρώω κάτι ρε φίλε, εσύ δεν θα την πατήσεις. Θα ζήσει ο φίλος όμως, Μένtas, και το καφέ, 15 καφέδες την ημέρα θα παίρνει. Τι είναι το fasting για έναν άνθρωπο που μπορεί να μην ξέρει? Είναι διαλυματική νηστεία, δηλαδή για κάποιες ώρες της ημέρας ή και για μία μέρα ή και για 2 μέρες, αλλά το βασικό είναι, ας πούμε, ότι για κάποιες ώρες της ημέρας δεν λαμβάνεις θερμίδα. Μαζί με τον ύπνο, εννοείται. Μαζί με τον ύπνο, ναι. Δηλαδή όταν μιλάμε για 16 ώρες fasting, 16 ώρες νηστείας, πες ότι, ας πούμε, έχεις φάει τελευταίο γεύμα 9 η ώρα το βράδυ, σημαίνει ότι 9, 12... Πρέπει να ξαναφάς στη μία. Στη μία. Και αυτό, να σου πω την αλήθεια, γιατί σου λέω ότι ταιριάζει στον καθένα. Υπάρχουν άλλοι που δεν τους ταιριάζει το fasting, αλλά εγώ το έκανα τελείως κατά λάθος, γιατί σε κάποια φάση της ζωής μου έπρεπε να δουλεύω 2 8ώρες δουλειές και όταν γυρνούσα από την βραδινή, πεινούσα. Ναι. Και έλεγα, τώρα ρε φίλε, να φάω γάμισε, θα γίνω ολολίπος. Έτσι κι αλλιώς θα κοιμάμαι και δεν θα πεινάω. Οπότε αυτό όσο περνούσε ο καιρός, προφανώς χρόνια για προπόνηση δεν είχα, αλλά άρχισαν και πέταγα φλέπες, κάτι... Κομφόσουνα. Ναι, που δεν είναι... Ορμονικά, τέντα. Τέντα, Ναι. ενέργεια. Ναι.
Και λέω ρε φίλε, τι φάση. Γιατί έχουν συνδέσει όλο το φαγητό με την ενέργεια, ενώ στην πραγματικότητα όταν τρως πολύ είναι σαν να πέφτει σε λίθαργο. Ναι, εγώ το είχα καταλάβει επειδή έκανα και δουλειά γραφείου τα πρωινά πριν κάτι χρόνια. Εγώ σκέψου έτρωγα ένα τοστάκι και δεν μπορούσα να δουλέψω μετά γιατί κλείναν τα μάτια. Ναι. Οπότε ήταν και αυτό ένας λόγος που με βοήθησε γιατί είχα σταματήσει το φαΐ για να μπορώ να δουλεύω. Αγαπημένο φαγητό. Εντάξει, εγώ το χάρισα. κρέας. Μου Το χάρισα, κρέας. τέλος. Ναι, εντάξει, τρώω πολύ κρέας. Είμαστε κατά τον vegan. Εντάξει. Τώρα μπαίνει, δεν μπαίνει, δεν ξέρω. Θα δούμε. Κοίτα, Πλάκα κάνουμε. οι στατιστικές, τώρα δεν ξέρω αν ισχύει, είχα διαβάσει μια έρευνα που είχε γίνει ότι όλοι αυτοί που γινόντουσαν vegetarian vegan, που it's okay ρε παιδάκι μου, έλεγε ότι ένα 65% ξανατρώνε κρέας μέσα στον Μέσα σε χρόνο. χρόνια, ναι. Είχα και εγώ ένα φιλαράκι που και αυτός τώρα αποφάσισε ότι πρέπει να τρώει κρέας. Ακριβώς και εγώ. Και ήταν και παλαιστικός ο δικός μου. Και Άρα μπορούμε να πούμε για fasting ή να πάνε σε ένα διατροφολόγο και να ξεκινήσουν ναι, να εμένα είναι δεν σε είναι ένα ειδικότητά πρόγραμμα. μου Ναι. το να λέω για διατροφές. Λέω Εντάξει, σαν τι προπονητής, κάνω εγώ, ναι, εννοείται, τι κάνω εννοείται. εγώ και τι με βολεύει. Του πάμε. Επόμενο. Και πολύ δυνατό θέμα για τις μαμάδες που μας βλέπετε. Το box. Είσαι κάγκουρας. Έξω. Είσαι αλυτάκος. Είσαι πιο αυθόρμητο παιδί και πιο εξωφρενών, να το πω. Ναι. Και θέλεις να πας πυγμαχία. Και δεν σε αφήνει η μητέρα σου γιατί φοβάται ή ο πατέρας σου. Γιατί φοβάται μην γίνεις χειρότερος. Ναι. Ισχύει αυτό. Κοίτα, εδώ θέλω να σταθώ να πάρω τα δύο άκρα. Εννοείται. Και τον κάγκουρα που λες. Και τα δύο θέλω. Ήταν αλλά η επόμενη και ερώτηση. Και το παιδί. Τέλεια. Λοιπόν, Το μαμό, να το πω πιο συναισθαλμένο. το συναισθαλμένο, ωραία. Και θα μιλήσω για χρόνια σχολικά. Δηλαδή, Από εκεί είτε θέλω είναι να πάμε, ναι. δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο. Ας πάρουμε το πιο συναισθαλμένο παιδί αρχικά. Γιατί ας πούμε μου έρχονται γονείς και ξέρω εγώ φοβούνται μην φάει bullying το παιδί. Δεν πιστεύω στο bullying εγώ 100%. Εντάξει, οκ, έστω ότι εφόσον είμαστε στην εποχή... Λόγω ότι μεγαλώσαμε και σε μια άλλη εποχή, εμείς δεν είχαμε Ακριβώς, bullying. ακριβώς. Ναι. Αλλά στη σημερινή εποχή, εφόσον υφίσταται το bullying και σαν έννοια, οι περισσότεροι γονείς κάνουν το λάθος να νομίζουν ότι θα γραφτούν πυγμαχία και θα πάει ο άλλος να του κάνει bullying και θα του τζακίσει στο ξύλο. Ενώ στην πραγματικότητα ποιο είναι? Είναι ότι με αυτό το άθλημα αποκτάς μια αυτοπεποίθηση. Ώστε να μπορείς να απομακρύνεις από την κατάσταση ή να μην τη φέρεις καν στα μέτρα σου. Είναι, δηλαδή, θα σηκωθώ όρθιος τώρα. Όταν έχεις αυτοπεποίθηση, θα με πατήσεις με έξω το στήθος, ανοιχτούς τους ώμους, αυτός που κάνει bullying δεν θα ρισκάρει καν την αντεπίθεση. Ισχύει. Θα πάει Η στο γλώσσα σπίτι. του σώματος λέει πολλά. Ακριβώς. Και τα μάτια λένε πολλά, βέβαια. Ακριβώς. Ναι. Οπότε ουσιαστικά η πυγμαχία είναι αποτρεπτικός παράγοντας χωρίς να γίνει χρήση της τέχνης. Σωστά. Τώρα, στο άλλο άκρο, που θα είναι ο κάγκουρας που λες, εγώ δεν θα ήθελα τα παιδιά που μου έρχονται εδώ να χτυπιούνται έξω, εφόσον το προκαλούν αυτοί. Εννοείται. Εντάξει. Κανένας σωστός δάσκαλος θεωρώ ότι πρέπει τα παιδιά του να τα προπονεί για ένα τέτοιο σκοπό, έτσι. Είναι άλλο το ring και άλλος ο δρόμος, ειδικά όταν τα πράγματα όπως είναι στην εποχή έχουν ξεφύγει τελείως. Έχουν ξεφύγει τελείως. Πρώτον δεν ξέρεις τι κουβαλάει και ο άλλος. Ακριβώς, και, ακριβώς. Και στη χειρότερη θα κοπανείς κάποιον να χτυπήσει το κεφάλι του. Πες φυλακή, τελειώσαμε. Γεια σας. Και θα τελειώσει η ζωή του Τελειώσαμε. για ένα διάρκεια. Έτσι, ακριβώς. Αλλά στην συντριπτική πλειοψηφία πιστεύω ότι γίνεται το ακριβώς αντίθετο. Ηρεμούν τα παιδιά, βγάζουν την ενέργειά τους εκεί που πρέπει, στο άθλημα. Στοχευμένα Ακριβώς. και μαθαίνουν σωστά πράγματα, ναι. Ακριβώς, και πειθαρχούν τη ζωή τους. Γιατί αυτός ο καγκουράδος που έχει αυτή την αυτοπεποίθηση ότι είναι γαμάω τη ζετούν, ξέρω εγώ έξω, όταν θα πάει και θα τη αρπάξει Από ένα 10χρονο εδώ. Ακριβώς. Ναι. Θα προσέξει τον ύπνο του, Έτσι. θα προσέξει τη διατροφή του, θα ξεκουραστεί. Δεν θα πάει σε ρί από τα μπουζούκια για προπόνηση, γιατί θα ξεφτυλιστεί. Σύμφωνα. Θα ξεφτυλιστεί πού? Στον εαυτό του. Πρώτα απ' εαυτό όλα. του. Πρώτα απ' όλα. Ακριβώς. Γιατί το να... Δεν υπάρχει ξεφτυλίκη στην πυγμαχία, εφόσον ανεβαίνει στο ring και οι δύο... Είναι άξιοι σεβασμού, εννοείται ακριβώς, αυτό, όσοι ναι. έχουν βάλει γάντια, ξέρουν ότι το να βάλεις γάντια και να ανέβεις στο ring, ρε φίλε, υπάρχει και είναι λογικό ο φόβος, το άγχος. Στρες, τέρμα. Ακριβώς, δηλαδή
ειδικά στο αγωνιστικό κομμάτι, για να πας ας πούμε σε έναν αγώνα, έχεις κερδίσει πρώτα τον εαυτό Εννοείται. σου να μπεις, αλλά το ακόμα πιο δύσκολο είναι ότι έχεις να αντιμετωπίσεις έναν τύπο που έχει κερδίσει ήδη τον εαυτό του. Και πρέπει... Σκέφτεται το ίδιο με σένα και ο αντίπαλος. Εγώ αυτό Ακριβώς, πιστεύω. Δηλαδή, ακριβώς. όταν εγώ αγχώνομαι ας πούμε, στα αποδυτήρια, λέω ότι αφού και ο άλλος έτσι είναι. Ίσα-ίσα, εντάξει, εγώ είμαι και το όνομα, ας πούμε, ήμουν πιο πρωταθλητής. πολύ το βάρος πάνω στις πλάτες σου, είχα και γιατί αυτό λόγω είναι- επιθέτου κτλ. Οκ. Άλλο. Πάλι για αγωνείς είναι αυτό. Τραυματισμοί. Εντάξει, τραυματισμούς σε χέρια και τέτοια έχουν όλα τα αθλήματα. Βέβαια, το box υπάρχει ένα ποσοστό μεγαλύτερο από το ποδόσφαιρο, ας πούμε, ή το μπάσκετ, που δεν έχει τόσο τραυματισμούς Θα σε διαφωνήσω. γόνατα, χιάστους και τέτοια. Θα διαφωνήσω μαζί σου, γιατί ας πούμε, εγώ πυγμαχώ αρκετά χρόνια, ξεκίνησα μεγάλος, αλλά είμαι μεγάλος, οπότε έχω μαζευτεί τα χρόνια. Δεν έχω ιδιαίτερους τραυματισμούς. Ναι. Αυτό λέω. Η πυγμαχία δεν έχει τραυματισμούς. Αυτό λέω. Στην μπάλα όμως, 15 χρόνων είχα ήδη ένα χειρουργείο. Αυτό λέω. Ότι έχει βγει, πώς το λένε, έχει βγει έρευνα που στο box, σε αντίθεση με τα άλλα αθλήματα, δεν έχει τραυματισμούς. Ακριβώς. Παρόλο που χτυπάνε Ακριβώς, κτλ. ακριβώς. Εκεί που θέλω να τοποθετηθούμε είναι Στο κεφάλι. στο κεφάλι. Όμως. Γιατί έχει γίνει λίγο τη μόδα λίγο το θέμα και μην κάνετε box, θα χαζέψετε και τέτοια και δεν ξέρω κι εγώ τι. Ναι. Λοιπόν, αυτό που λένε, ας πούμε, την εγκεφαλοπάθεια και τον νόσο των πυγμάχων. Καβλέα στο δικό σου. Λέγε. Εντάξει. Είναι σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο. Δηλαδή, αυτό που κάνουμε εμείς, ειδικά εδώ στην Ελλάδα, δεν είναι αυτό που ακούνε στο εξωτερικό, που είναι τα Μεξικανάκια, που όντως πάνε και σκοτώνονται με το χτάρι, το γάντι, τρώνε νοκάουτ στην προετοιμασία. Και την επόμενη μέρα ξαναπαίζουν. Ακριβώς, γιατί δεν έχουν και άλλη επιλογή, δεν το λένε. Ακριβώς. Γιατί η Αθλητική Επιτροπή, ας πούμε, της Νεβάδα έχει βάλει συγκεκριμένα όρια όταν ένας παίχτης. Τρώει νοκάουτ. Και εδώ γίνεται αυτό. Ακριβώς. Και στην IBA τώρα που είναι. Εννοείται, εδώ. δεν Αναλόγως γίνεται. στο νοκάουτ σου λέει 30 μέρες εκτός, 60 μέρες εκτός. Ακριβώς. Και για να Ή τα σου πούμε- γράφει κάποια εξέταση μαγνητική να δεις. Ναι. Και παίζει κεφάλι. ρόλο και το νοκάουτ. Αν έχει κοιμηθεί τελείως ή αν είναι ζαλισμένος, δηλαδή αν θα είναι εξάμηνο, αν θα Αν είναι μαουνάρει χρόνος, λίγο. αν είναι το πρώτο, αν είναι το δεύτερο Βέβαια. νοκάουτ, όλα αυτά μετράνε. Αλλά να έρθουμε και στην άλλη περίπτωση του ποδοσφαίρου. Γιατί νέες έρευνες έδειξαν ότι αυτή την νόσο των πυγμάχων που λένε, γιατί λέμε δεν γίνεται από το νοκάουτ, αλλά από τα πολλά μικρά χτυπήματα, το παθαίνει και Το νοκάουτ στην ουσία αυτό που έχει βγει είναι σαν διάθεση, αλλά όταν το τρως και κοιμάσαι, στην ουσία σε προστατεύει ο εγκεφαλός σου, το σύστημά σου σβήνει για να μην πάθεις κάτι χειρότερο. Ακριβώς. Γι' αυτό και βγαίνει από τα πολλά συνεχόμενα χτυπήματα τα οποία σε κρατάνε. Ακριβώς. Και για την ακρίβεια, για να πούμε για το νοκάουτ, ότι η χειρότερη ζημιά δεν γίνεται από το χτύπημα, αλλά από την ελεύθερη πτώση που κάνει το σώμα και πέφτει με το πίσω κεφάλι μέρος του κάτω. κεφάλι. Ακριβώς. Αυτό κάνει τη μεγαλύτερη ζημιά. Άρα όποιος θέλει να δώσει τάβλα να το στείλει με το κεφάλι σου, με τη μούρη. Ναι, οπότε αυτό έχει διαγνωστεί από νέες έρευνες και στους ποδοσφαιριστές από τις κεφαλιές που κάνουν. Γιατί η μπάλα, έτσι όπως έρχεται από πολύ μεγάλο ύψος Και με τέτοια φάλτσα, δύναμη, βέβαια. και με δύναμη και με φάλτσα, τραντάζεται κατά πολύ το κεφάλι. Που μέχρι Έχει πρότινος βγει και μια δεν το- ταινία γι' αυτό, το Concussion, με δεν το τον ξέρω. Denzel Washington που έβγαζε, αν θυμάμαι καλά τον ηθοποιό, που έβγαζε το CTE για τους παίχτες που παίζουν rugby ή Rugby. αμερικάνικο football. Ναι, Και ναι. λέγανε ότι έλεγε ότι τους τρέλαινε τελείως Ναι, αυτό το ναι, πράγμα. ναι, εντάξει, ναι, και αυτό έχουν πολύ Τύπου κοντά χτυπούσαν τη χτυπήματα. γυναίκα τους και αυτοκτονούσαν μετά και τέτοια. Ναι, ισχύει. Αυτά είχαμε να πούμε με το φίλο και coach Σταμάτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το γυμναστήριο δεν μπορώ να σας πω που βρίσκεται. Μπορείτε να στείλετε μήνυμα Stam Demos κάτω και δεσιματική και στόχους και άμα παίξετε ξύλο την πατήσατε. Ό,τι γουστάρετε, στέλνετε μήνυμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε. Αδερφέ μου, ευχαριστώ πάρα πολύ.